κύριε Γενική Γραμματέα, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιράζεστε το πρωινό αυτό του Σαββάτου μαζί μας. Η μουσική που ξέρω είναι θαυμάσια ταινία που δεν θυμάμαι το τίτλο. Η χοροδία. Τα παιδιά της χοροδίας. Όχι, δεν είναι τα παιδιά της χοροδίας. Έχει και τα παιδιά της χοροδίας, αλλά τα πρώτα ήταν μιας εξαιρετικής ταινίας γαλλικής, μιας οικογένειας τετραμελούς, των οποίων τα τρία μέλη... Οικογένεια Μπελιέ. Είναι εξαιρετική ταινία και τη συνιστούμε. Σας ευχαριστούμε λοιπόν που είστε εδώ. Ξεκινάμε ουσιαστικά την πρώτη, θα έλεγα, εκδήλωση του ενιαίου πια Ιδρύματος Νεότητας και Οικογένειας, γιατί σήμερα είναι και η επίσημη του πρώτη. Τα παλιά, το Ίδρυμα Νεότητας, το Ίδρυμα Διακονία που είχε σαν στόχο και έχει την πρόληψη από τις ουσίες, όχι μόνο τις χημικές, αλλά και τις εξαρτήσεις γενικότερα, από τις ουσίες και τις εξαρτήσεις γενικότερα, η Διεύθυνση Πνευματικής Κάπου και Οικογένειας και η Υπηρεσία Γυναικείων Θεμάτων εντάσσονται στο Ίδρυμα Νεότητας και Οικογένειας. Με τρεις διευθύνσεις που είχαν θεματικά την νεότητα, διακονίας και οικογένειας. Και ο στόχος μας δεν είναι τίποτα άλλο από το να υπηρετήσουμε την οικογένεια και τους νέους ανθρώπους ειδικότερα. Θεωρούμε, και νομίζω πως δικαιολογούμαστε να το λέμε αυτό, ότι έχουμε την περισσότερο εξειδικευμένη υπηρεσία στο θέματα της νεότητας και της οικογένειας στην Εκκλησία της Ελλάδας. Αυτό μην σας φανεί εγωιστικό, γίνεται την πράξη τα τελευταία, το Ίδρυμα Νεότητας από μόνο του έχει ηλικία 30 ετών και τα τελευταία 20 χρόνια που υπηρετούμε με τους πατέρες, τον πατέρα Σιμεών Βενετσκιάνα που είναι ο Γενικός Διευθυντής και τον πατέρα Χρήστο Παπαποστόλου που έχει τη διεύθυνση της διακονίας. Εργαζόμαστε εντατικά σε αυτό και με τους συνεργάτες μας, ειδικά οι συνεργάτες μας που μας στηρίζουν σε όλη αυτή την προσπάθεια. Πιστεύουμε ότι με αυτό το άνοιγμα, αυτή η ενοποίηση θα ενώσει περισσότερο τις δυνάμεις μας και θα μας κάνει περισσότερο αποτελεσματικούς. Στην πραγματικότητα είναι μια αρχή ευθύνης. Και η ευθύνη νιώθουμε όλοι μας ότι είναι περισσότερο βαριά από τα προηγούμενα χρόνια. Επομένως, και αυτό είναι για μας η παρουσία σας, θα έλεγα, αφορμή χαράς από τη μια και από την άλλη αισθανόμαστε ως συμπαράσταση στη δύσκολη πορεία που έχουμε από εδώ και μπρος. Ο στόχος μας λοιπόν είναι ενωμένοι να βοηθήσουμε να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα και επίσης ο στόχος μας είναι οι συνεργασίες. Οι συνεργασίες με ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται με πάρα πολύ κόπο και με ουσιαστικά αποτελέσματα και με ουσιαστικά, θα έλεγα, ανοίγματα στον χώρο τους, όχι μόνο να συναντηθούμε, αλλά και να μπορέσουμε ο καθένας από το δικό του τομέα να αλλάξουμε, θα έλεγα, τις δουλειές μας, να τις ανταλλάξουμε, να δούμε πού πραγματικά μπορεί ο ένας να βοηθήσει τον άλλον, πώς μπορούμε μαζί να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που μας έχουν ανάγκη. Και γι' αυτό, επίσης, επειδή ανάμεσά μας έχουμε πάρα πολλούς ειδικούς επιστήμονες, εμπειρογνώμονες στα θέματα ισότητας, για μας είναι σπουδαίο το ότι μπορούμε σήμερα να τους υποδεχόμαστε, να συνομιλήσουμε μαζί τους σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο πεδίο. Το πεδίο της ενδοοικογενειακής βίας και κυρίως της πρόληψης από την ενδοοικογενειακή βία. Για μας είναι πραγματικά σπουδαία η ευκαιρία, η παρουσία σας εδώ. Δεν θα ήθελα να προχωρήσω παρακάτω, μόνο να μιλήσω, να αναφερθώ ενημερωτικά στο φάκελο που έχετε στα χέρια σας. Έχουμε μερικά έγγραφα. Το ένα είναι παρουσιάζει τη διεύθυνση Μαγικής Γάμου, γιατί αυτή είναι και η νεαρότερη, τους άλλους τους γνωρίζετε. Επίσης, έχουμε ένα δελτίο συμμετοχής
Θα παρακαλούσα όσους συμμετέχετε και δεν έχετε άλλη φορά αφήσει τα στοιχεία σας, θα ήταν για μας σημαντικό να μπορούμε να σας ενημερώνουμε εφόσον το θέλετε αυτό και να ανταλλάσσουμε απόψεις εφόσον το επιθυμείτε. Έχουμε επίσης μια αίτηση συμμετοχή σε ένα καινούργιο, ολοκαινούργιο πρόγραμμα που κάνουμε. Το ξεκινήσαμε πέρυσι πειραματικά και φέτος θα εφαρμοστεί κανονικά, κατασκήνωση για οικογένειες. Τι είναι αυτό? Κατασκήνωση για οικογένειες είναι τίποτα άλλο από το ότι αντί να έχουμε στα σπιτάκια της κατασκήνωσης αρχιεπισκοπής στον Αυλώνα 12 παιδιά, έχουμε μία οικογένεια. Είναι ένα μικρό χωριό. Μπορούμε δηλαδή να φιλοξενήσουμε 25 οικογένειες το πολύ, γιατί αλλιώς δεν είμαστε αποτελεσματικοί, και με τα παιδιά τους. Όταν λέμε οικογένειες, εννοούμε όλες τις οικογένειες. Και δεν θα αναλύσουμε αν είναι πυρηνική, μονογονική ή τι άλλο, εννοούμε όλες τις οικογένειες. Και η κάθε οικογένεια έχει το δικό της σπιτάκι. Πέρυσι είχαμε στην πραγματικότητα, που το είδαμε σε δράση, 4 μικρές κατασκηνώσεις. Γιατί είχαμε την ομάδα των ενηλίκων και 3 ομάδες ανηλίκων. Δηλαδή τα μικρά παιδιά που είχαν ιδιαίτερο πρόγραμμα, τα μικρά είναι της προσχολικής ηλικίας των πρώτων τάξεων του δημοτικού, τα παιδιά του δημοτικού, των μεγάλων τάξεων του δημοτικού, η δεύτερη ομάδα και η τρίτη ήταν οι έφηβοι. Έφηβοι και έφηβες. Αυτό για μας ήταν θα έλεγα, που το ζήσαμε από κοντά, μια συνταρακτική εμπειρία. Οι περσινές οικογένειες θέλησαν να έχουν άλλη μία μέρα, και αυτό και μια είναι τετραήμερο, και έτσι έχουμε 2, θα έλεγα, τέτοιες δυνατότητες, 25-28 Αυγούστου η πρώτη, 2-4 Σεπτεμβρίου η δεύτερη. Έχουμε λοιπόν και ένα έντυπο συμμετοχής σε αυτή. Πού είναι αυτό? Είναι στον Αυλώνα στις κατασκηνώσεις της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Είμαστε η τελευταία περίοδος μετά από 4-5 περίοδους για παιδιά δημοτικού, γυμνασίου και ηλικίου. Αγόρια και κορίτσια. Θα περάσουμε στους χαιρετισμούς. Έχουμε το πρόγραμμα γράφει για τον χαιρετισμό του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδας. Όπως όλοι γνωρίζετε όμως, ο Μακαριώτης Αρχιεπισκοπός μας βρίσκεται στη Μυτιλήνη, υποδέχεται τον Οικουμενικό Πατριάρχη και τον Πάπα στη Μυτιλήνη. Είναι και ο Πρωθυπουργός εκεί. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική, σπουδαία θα λέγα, συνάντηση για την χώρα μας. Χαιρετισμός θα υπάρχει. Ο εκπρόσωπός του είναι ο πατέρας Αδαμάτος Αυγουστήλης, ο Γενικός Αρχιεπισκοπικός Επίτροπος της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Μόνο που και αυτό σήμερα είναι σε ένα ψυχιατρικό συνέδριο και θα έρθει λίγο αργότερα για να απευθύνει τον χαιρετισμό. Πέσει εδώ μαζί. Έχουμε το χαιρετισμό του Σεβασμιότατου Μητροπολίτου Σισανίου, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Συνοδικής Επιτροπής Γάμου και Οικογένειας και της Εκκλησίας του Ελληνικού. Ο χαιρετισμός του είναι: αγαπητοί μου σύνεδροι, είναι πολύ ενδιαφέρουσα σαν θέμα και πολύ ουσιαστική σαν περιεχόμενο η ημερίδα την οποία διοργανώνει η Διεύθυνση Πνευματικής Γάμου και Οικογένειας του Ιδρύματος Νεότητας και Οικογένειας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Η τέλεια αγάπη, έξω βάλει το φόβο είναι ο τίτλος της, θεμελιώνοντας σχέσεις αγάπης στην οικογένεια, ο υπότιτλός της. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι η οικογένεια διέρχεται μια πολύ σοβαρή κρίση και αυτό φαίνεται καθαρά σε 3 παράγοντες. Στην άξη των οικογενειών που διαλύονται τόσο των νέων όσο και παλαιότερο, σε ένα μεγάλο πλήθος παιδιών που έχουν χάσει το χαμόγελο μέσα στο ίδιο τους στο σπίτι και στη δυσκολία με την οποία οι νέοι άνθρωποι αποφασίζουν να κάνουν το βήμα να παντρευτούν. Θεωρώ, μέσα από τη δική μου εμπειρία, ότι ο βασικότερος λόγος είναι η απουσία της αγάπης ή ακόμα το μπέρδεμα για το τι είναι αγάπη. Η κρίση τόσο της οικογένειας όσο και των ανθρωπίνων σχέσεων είναι κυρίως κρίση αγάπης. Η αγάπη είναι μια έξοδος από τον εαυτό μας, η οποία είναι αδύνατο να πραγματοποιηθεί στον εγωιστικό και γι' αυτό ανταγωνιστικό άνθρωπο της εποχής μας. Και αν σήμερα οι άνθρωποι έχουν ποικίλες φοβίες και γενικότερα φοβούνται την ίδια τη ζωή, ο βασικότερος λόγος είναι ότι δεν αγαπούν. Μέσα σε τέτοιες συνθήκες, όντως, η τελεία αγάπη έξω βάλει το φόβο και η προσπάθεια της ημερίδος να διερευνήσει
πώς οικοδομούνται οι σχέσεις αγάπης στην οικογένεια είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Εύχομαι καλή επιτυχία στους πολύ αξιόλογους στόχους της ημερίδας σας. Ο Μητροπολίτης της Ανίκης Χριστής Παύλος, πρόεδρος της Συνολικής Επιτροπής Γάμου, Οικογένειας, Προστασίας του Παιδιού και Δημογραφικού Προβλήματος. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι ανάμεσά μας η Γενική Γραμματέα Ισότητας των Φύλων, η κυρία Κούβελα. Κυρία Κούβελα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να απευθύνετε χαιρετισμό στη σημερινή ημέρα. Σεβασμιότατα, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ τον κύριο Καλλιγέρη, τον πατέρα Καλλιγέρη για την πρόσκληση της σημερινής, αυτή την τόσο ενδιαφέρουσα και επίκαιρη, θα έλεγα, εκδήλωση. Και ίσως είναι και η αρχή μιας συνεργασίας πάνω σε κοινά θέματα που μας αφορούν σαν Γραμματεία Ισότητας με την Εκκλησία. Ο καθένας από τη δική του και κάθε μια από τη δική της μεριά μπορεί να συναντηθούμε σε κοινές δράσεις για θέματα που μας αφορούν. Το σημερινό θέμα, η οικογενειακή βία που διαπραγματεύεται η εκδήλωση, αποτελεί φαινόμενο που αφορά όλους μας και όλες μας και η ανάγκη να επιστήσουμε την προσοχή μας, ειδικά στις μέρες μας, κρίνεται επιτακτική όσο ποτέ. Η βία κατά των γυναικών, σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2012 και την Πλατφόρμα Δράσης του Πεκίνου του 1995, ορίζεται ως έγκλημα που προκαλεί σοβαρές συνέπειες στη σωματική και ψυχική υγεία των ίδιων, αλλά και των παιδιών τους. Ως παραβίαση ανθρώπινου δικαιώματος περιλαμβάνεται στην έννοια της έμφυλης διάκρισης με συνηθέστερες μορφές έκφρασής της, τη σωματική βία, τη σεξουαλική βία, την ψυχολογική ή και την οικονομική βία. Επίσης, η βία κατά των γυναικών δεν γνωρίζει διακρίσεις και πολιτισμούς, φυλές, θρησκείες ή εθνικότητες, με αποτέλεσμα βίαιη συμπεριφορά να εκδηλώνεται από ανθρώπους κάθε μορφωτικού, κοινωνικού και οικονομικού περιβάλλοντος. Αντίστοιχα, κακοποίηση μπορεί να υποστούν γυναίκες που προέρχονται από διάφορα κοινωνικά στρώματα. Η Γενική Γραμματεία Ισότητας των Φύλων είναι ο αρμόδιος κυβερνητικός φορέας για τον σχεδιασμό, την υλοποίηση και την παρακολούθηση της εφαρμογής των πολιτικών για την ισότητα μεταξύ γυναικών και ανδρών σε όλους τους τομείς. Ωστόσο, ένα μεγάλο μέρος της δράσης και του έργου της αφορά την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών. Τομέας για τον οποίο η συνεισφορά της απέσπισε την ηθική διάκριση στη χώρα μας από τον ΟΗΕ, ο οποίος επέλεξε και την Ελλάδα μεταξύ των 42 κρατών από όλες τις γεωγραφικές χώρες. Η Γενική Γραμματεία είναι ο πρώτος δημόσιος φορέας που δημιούργησε και λειτουργεί συμβουλευτικά κέντρα για τη βία κατά των γυναικών και έχει αναπτύξει ένα πολυδιάστατο δίκτυο δομών υποστήριξης για την πρόληψη και αντιμετώπιση όλων των μορφών της βίας κατά των γυναικών. Έχουμε δηλαδή δημιουργήσει ένα ολοκληρωμένο δίκτυο 62 δομών σε όλη τη χώρα για την πρόληψη και αντιμετώπιση όλων των μορφών της βίας κατά των γυναικών, το οποίο περιλαμβάνει την 24ωρη γραμμή ΣΟΣ, τηλεφωνική γραμμή ΣΟΣ 15900, η οποία βρίσκεται και στα γραφεία της γραμματείας μας, 40 συμβουλευτικά κέντρα και 21 ξενώνες φιλοξενίες γυναικών θυμάτων βίας, προσφέροντας υπηρεσίες υποστήριξης των γυναικών θυμάτων. Στόχους αυτών των δομών, για τις οποίες εξασφαλίσαμε τη συνέχιση της λειτουργίας τους και για το διάστημα 2016-2020, θέλω να πω εδώ ότι αυτές οι δομές στηρίζονται από κοινοτικά προγράμματα και πόρους, είναι να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους δωρεάν και με απόλυτη εχεμήθεια με την παροχή προστασίας, πληροφόρησης, ψυχοκοινωνικής στήριξης, νομικής και εργασιακής συμβουλευτικής, αλλά και φιλοξενίας στις γυναίκες θύματα βίας. Παράλληλα, εμπλουτίσαμε τις υπηρεσίες μας με νέα ομάδα ωφελούμενων γυναικών, ώστε οι γυναίκες που υφίστανται πολλαπλές διακρίσεις, όπως εκείνες που βρίσκονται στο φάσμα της φτώχειας, μονογονείς, πρόσφυγες, μετανάστες κλπ., να μπορούν να εξυπηρετούνται από αυτές τις δομές. Επιπλέον, για την αθρώα προσέλευση των προσφυγικών ροών της χώρας μας, προχωρούμε και παραχωρούμε στις γυναίκες πρόσφυγες και στα παιδιά τους θέσεις διαμονής στους ξενώνες φιλοξενίας που έχουμε για τις υπόλοιπες γυναίκες. Παράλληλα, στο νέο επικαιροποιημένο Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Ισότητα των Φύλων της περίοδου 2016-2020 της Γενικής Γραμματείας, το οποίο σύντομα θα το θέσουμε σε διαβούλευση με την κοινωνία, η βία κατά των γυναικών συνιστά βασικό άξονα προτεραιότητας. Ειδικά, μια ομάδα ειδικά καταρτισμένη
εργάζεται και επεξεργάζεται προτάσεις και νέα πεδία παρέμβασης, ενώ προετοιμάζει δράσεις που στοχεύουν στην ενίσχυση και εξειδίκευση της νομοθεσίας για τις γυναίκες θύματα βίας, καθώς και στην παρατέρω ευαισθητοποίηση της κοινής νόμης. Αγαπητές κυρίες και κύριοι, χωρίς αμφιβολία η ανάγκη σωστής πρόληψης, πληροφόρησης και αντιμετώπισης του φαινομένου κρίνεται ως επιπληρωμένη. Προς αυτή την κατεύθυνση, η Γενική Γραμματεία διοργάνωσε και συνεχίζει να διοργανώνει ημερίδες και εκδηλώσεις σε πανελλαδικό επίπεδο, αναδεικνύοντας την προβληματική των έμφυλων διακρίσεων και της κακοποίησης των γυναικών θυμάτων βίας. Επίσης, θεωρώντας τον χώρο της παιδείας ως βαρύνουσα σημασίας για την καλλιέργεια άρτιων αντιλήψεων και πεποιθήσεων, η Γενική Γραμματεία διαχέει έντονα τις δράσεις της προς όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Έπειτα, από υπογραφή του Συμφώνου Συνεργασίας μας με το Υπουργείο Πολιτισμού, Παιδείας και Θρησκευμάτων, το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης και το Κέντρο Ερευνών για Θέματα Ισότητας, διοργανώσαμε επιμορφωτικά προγράμματα, σεμινάρια και εκδηλώσεις στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και αυτά θα σας τα πει και καλύτερα η κυρία Γκασούκα που είναι εδώ. Έχουν επιμορφωθεί πάνω από 300 στελέχη εκπαιδευτικοί της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης για θέματα ισότητας, ώστε να πάνε μέσα στην τάξη και να τα διδάξουν στα παιδιά. Επιπλέον, πρόσφατα διοργανώσαμε 2 πανελλήνιους μαθητικούς και φοιτητικούς διαγωνισμούς αφίζας με θέμα την ισότητα των φύλων, την καταπολέμηση των στερεότυπων και την εξάλληψη της έμφυλης βίας. Η τεράστια συμμετοχή μαθητών και φοιτητών μας δικαίωσε, αποδεικνύοντας έμπρακτα ότι ο χώρος της εκπαίδευσης είναι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένος σε ζητήματα σχετικά με τις έμφυλες διακρίσεις και την καταπολέμηση της βίας. Παράλληλα, στη Γενική Γραμματεία πραγματοποιούνται εκπαιδευτικές επισκέψεις σχολείων, όπου μέσα από ολοκληρωμένες παρουσιάσεις και εισηγήσεις από εξειδικευμένα στελέχη μας, αναδεικνύουμε θεματικές γύρω από την ισότητα των φύλων, τη βία, την κακοποίηση, την καταπολέμηση των στερεότυπων και άλλα. Ταυτόχρονα έχουμε αναπτύξει συνεργασία με ορισμένα πανεπιστήμια. Η προσπάθειά μας είναι με όλα τα πανεπιστήμια να γίνει αυτή η συνεργασία, μέσα από τις συμμετοχές μας σε πανεπιστημιακές εκδηλώσεις με εισηγήσεις και εξειδικευμένες προτάσεις που αφορούν στην ένταξη της διάστασης του φύλου στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Δεν θα μπορούσε να παραλυθεί αναφορά μου στο ρόλο των μέσων μαζικής επικοινωνίας σε σχέση με την προβολή σεξιστικών και στερεοτυπικών προτύπων που υπονομεύουν τη θέση της γυναίκας και την καθιστούν ως το αδύναμο φύλο. Η συζυγοκτονία με θύμα τη γυναίκα δεν πρέπει να παρουσιάζεται ως έγκλημα πάθους και οικογενειακή τραγωδία, οπλίζοντας έτσι το χέρι του επόμενου επίδοξου φωνιά, αλλά ως έσχατη μορφή βίας. Θα αναφερθώ σε μια διαφήμιση γνωστής εταιρείας που παίζει τώρα τελευταία στα κανάλια, γνωστή εταιρεία παιχνιδιών, που προβάλλει ένα τηλεοπτικό σποτ όπου παροδεί και σατυρίζει την καταρρευτική ατμόσφαιρα του επικείμενου εορτασμού του Πάσχα με το μήνυμά του «Χτύπα σαν άντρας». Σε απάντηση αυτού, η Γενική Γραμματεία δημοσιοποίησε δελτίο τύπου με αναφορές στη σοβαρότητα και την επικινδυνότητα που ενέχει ένα τέτοιο μήνυμα, το οποίο απενεχοποιεί την αντρική βία και οθεί σε ενίσχυση της γυναικείας κακοποίησης ηθελημένα ή αθέλητα. Επίσης, προσφύγαμε στο Συμβούλιο Διαφημιστών με στόχο ένα τόσο ενθαρρυντικό σε εκδήλωση έμφυλης βία μήνυμα να αποσυρθεί. Θα πρότεινα εδώ και η ίδια η Εκκλησία να αντιδράσει ένα τέτοιο μήνυμα, διότι χρησιμοποιεί μια θρησκευτική εκδήλωση, ένα θρησκευτικό γεγονός. Βασικό στοιχείο για την άσκηση βίας ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι ο φόβος. Είναι καιρός όμως οι γυναίκες να πάψουν να υποφέρουν σιωπηλά και να υπερβούν το φόβο τους. Είναι ανάγκη να σπάσουν τα αναχρονιστικά και πατριαρχικά πρότυπα επιβολής που θέλουν το αντρικό φύλο να υπερισχύει του γυναικείου και τη θέση της να πάρει ισότητα των φύλων και η εφαρμογή της σε όλες τις διαστάσεις μιας σύγχρονης και δημοκρατικής κοινωνίας. Η τελεία αγάπη έξω βάρη των φόβων, όπως τιτλοφορείται και η σημερινή εκδήλωση, να υπερισχύσει τις φράσεις «η δε γυνή να φοβείται τον άντρα» που ακόμα συμβάλλει έστω και αθέλητα στην ενίσχυση στερεοτυπικών και πατριαρχικών αντιλήψεων, οι οποίες κατάφεραν να εγγραφούν στη συνείδησή μας. Από πλευράς μας, θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε για την αντιμετώπιση του κοινωνικού αποκλεισμού, της καταπολέμησης της βίας, της κακοποίησης και των έμφυλων διακρίσεων προς όλες τις κατευθύνσεις, αποσκοπώντας έμπρακτα στην ανάπτυξη ισόρροπων σχέσεων φύλου στην κοινωνία. Όμως, η έμφυλη βία δεν αποτελεί ιδιωτική υπόθεση, αλλά ένα σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα που καθημερινά φροντίζει να μας υπενθυμίζει τις τεράστιες διαστάσεις του και τις ποικίλες εμφάσεις του.
Έτσι γίνεται αντιληπτό ότι ενισχύεται η ανάγκη της συλλογικής δράσης με στόχο τη σωστή πρόληψη και φυσικά την αντιμετώπιση του. Και προς αυτή την κατεύθυνση είναι και η σημερινή σας εκδήλωση, που για άλλη μια φορά σας συγχαίρω και σας ευχαριστώ και για την προσοχή σας.